Λόνα, η καρέτα καρέτα και τα μικρά της φυλαχτά, μία θάλασσα αγάπης, της Αγγελικής Θαρασιάδου. Μια φορά και ένα καιρό, στη Ζακίνθου το κρυστάλλινο νερό, έφτασε η Λόνα, μια καρέτα καρέτα, όμορφη χελώνα, με το καφέ καβούκι της στο λαμπερό να γεννήσει τα αυγά της και να συστήσει τα μωρά της στον κόσμο. Τα μέρη τα γνώριζε τώρα καιρό, καθώς περιπλανιόταν στα γαλαζοπράσινα νερά, όμως στο νου της είχε κλεισμένο σφιχτά πως ήταν απαραίτητο να προστατέψει σωστά τα αυγά της, καθώς γνώριζε πολύ καλά τους κινδύνους που θα αντιμετωπίζουν μόλις στον κόσμο τα μάτια τους ανοίξουν. Κοίταξε, έψαξε προσεκτικά, ώσπου στην άμμο βρήκε μια γωνιά ανάμεσα στους χρυσαφένιους αμόλυφους, που της φάνηκε η πιο κατάλληλη τη φωλιά της για να φτιάξει και με προσοχή τα αυγά της μέσα σε αυτήν να θάψει. Και έφτασε η ώρα εκείνη, με το ηλιοβασίλεμα να βάφει τον ουρανό, με πορτοκαλί και ροζ αποχρώσεις, να αφήσει πίσω τη φωλιά της, με την ευχή μέσα στην καρδιά της, όλα τα μικρά της να καταφέρουν τον δρόμο για τη θάλασσα να βρουν σώα, μακριά από κινδύνους που στη διαδρομή για το νερό θα τα απειλούν. Μες στα γαλάνα νερά κολυμπάει η ζωήρα, η μικρή μας η χελώνα, να σας τη συστήσω, είναι η Λόνα. Είναι γρήγορη πολύ, ταξιδεύει σαν πουλί, έχει ξαναπάει εκεί που γεννήθηκε